δεν γυρίζεις καλιά κομμωδία. Αυτό θέλω να κάνω, κομμωδία δεν είναι. Άρα δεν βλέπεις και παραξένουν τα γεγονότα. Νομίζω ότι είναι ώρα να υποβάλλετε ερωτήσεις για οποιοδήποτε θέμα από αυτά που ξεκινήσαμε μέχρι αυτά που είδαμε. Παρακαλώ. Κύριε Γκλούγλου, μας μαθαίνετε την ψυχή, αλλά καλά κάνατε. Είναι πολύ σημαντικό να γνωρίζουμε όλα αυτά που γίνονται καθημερινά στην Ελλάδα, στη Μεσόγειο, στις θάλασσές μας. Εγώ ήθελα να ρωτήσω καταρχήν γιατί αυτό το ντοκιμαντέρ θα έπρεπε, εκτός από τα 100 άτομα που είμαστε εδώ πέρα, να γίνει προσβάσιμο σε όλους, να το μοιράσουμε παντού, να το δουν οι πάντες. Θα ήθελα να το μοιράσω σε 100 φίλους μου, να μπορούν να δουν αυτό το πράγμα το οποίο εγώ σήμερα δάκρυσα, συγκινήθηκα, δεν τα ήξερα πιο πολλά γιατί τα ελληνικά μέσα μαζικής ενημέρωσης δεν το δείχνουν αυτό το πράγμα. Και γιατί δεν κάνουμε ένα άγαλμα στον Ιάσονα, αυτόν τον άνθρωπο ο οποίος είναι ό,τι για μένα πρεσβεύει η Ελλάδα της προσφυγιάς, η Ελλάδα της... αυτό το πράγμα είναι υπέροχο. Είναι συγχαρητήρια στον άνθρωπο, συγχαρητήρια και σε εσάς που κάνετε το ντοκιμαντέρ. Ευχαριστώ πάρα πολύ για αυτά που είδα, αυτά που έμαθα και ελπίζω να συνεχίσετε. Και να το μοιράσουμε παντού. Πρέπει να το μοιράσουμε αυτό το πράγμα, να το μοιράσουμε σε όλους. Λοιπόν, να σας πω, αυτό θα μοιραστεί το ντοκιμαντέρ. Προς το παρόν προσπαθώ να κάνω μια διεθνή καριέρα, γιατί και πρέπει να πάει σε φεστιβάλ του εξωτερικού. Για να γίνει αυτό, δεν μπορεί να έχει μοιραστεί παντού. Πρέπει πρώτα να εγκριθούν και όλα αυτά. Μετά σίγουρα θα γίνει αυτό που λέτε. Το έχω στο μυαλό μου. Ξέρω πρέπει να γίνει αυτό και να το κάνω. Να το κρατήσω. Αλλά είναι κάποια διαδικασία που πρέπει να τηρήσουμε. Περιμένω από διεθνή φεστιβάλ να μου απαντήσουν, αν το δέχονται, αν θα προωθηθεί κτλ. Και μετά να το κάνουμε. Το άγαλμα. Το άγαλμα. Είναι μικρός ακόμα. Πάντως, θέλω να πω ότι στην Θεσσαλονίκη, μετά την προβολή του ντοκιμαντέρ, που μίλησα με τον Ιάσονα, είπα, ωραία, και τι μπορούμε να κάνουμε όλοι εμείς. Και μου είπε κάτι φοβερό, νομίζω δεν θέλει άγαλμα ο Ιάσονας, είπε να μιλήσεις για αυτό που είδες. Και νομίζω ήταν η ωραιότερη απάντηση. Και μπορώ να το κάνω και στην πόλη σου και στην Καβάλα, αρκεί να με καλέσετε. Ο Ιάσονας δεν θέλει άγαλμα. Αυτό που θέλει είναι όλοι εμείς, αυτά που είδαμε, να πούμε και να τα πούμε σε άλλους και να τα μεταφέρουμε και όσο μπορούμε να γίνουμε υποστηρικτές αυτών των απόψεων και νομίζω ότι είναι πολύ σημαντικό το ότι μου είπε αυτό το πράγμα. Δηλαδή, τι μπορώ να κάνω. Δεν μπορώ να κάνω κάτι, μου λέει μπορείς να κάνεις. Να μιλάς για αυτό το πράγμα. Και νομίζω αυτό θα ήταν η μεγαλύτερη ανταμοιβή για τον Αποστολόπουλο. Να συμπληρώσω, αυτή η όλη ιστορία δεν ξεκίνησε σαν ντοκιμαντέρ. Δηλαδή δεν ξεκίνησε σαν να γυρνάω ένα ντοκιμαντέρ. Ήταν το καλοκαίρι του 2021 και η εφημερίδα ότι κάποιος είχε καταδικαστεί στην Ελλάδα σε 142 χρόνια. Και μου έκανε τρομερή εντύπωση. Λέω τι γίνεται εδώ πέρα. Και πήγα στις φυλακές της Χίου και για να τον συναντήσω για πρώτη φορά. Και εκεί μου είπανε η διεύθυνση ότι έχουμε και δύο άλλα παιδιά εδώ πέρα που μας τότε αυτά επίσης καλά παιδιά, δεν έχουν σχέση. Έχουμε οργανώσει. Και μετά γύρισα στις Βρυξέλλες, βρήκα κάποιους άλλους ευρωβουλευτές, τους πρότεινα να κάνουμε μια διεθνή εκστρατεία. Βρήκα μετά τους καλλιτέχνες για να ξεκινήσουμε συναυλίες. Έχουμε κάνει 5 συναυλίες για την υπόθεση αυτή. Μόνο για αυτούς, 5 συναυλίες. Και έτσι ξεκίνησε. Στην πορεία, βλέποντας αυτά που συνέβαιναν,
αν σας τα έλεγα έτσι ή τα έγραφα, μπορεί και να μην με πιστεύατε. Γιατί ήταν απίστευτο. Και λέω θα το κάνω το ντοκιμαντέρ. Και έτσι ξεκίνησε αυτό, έτσι έγινε το ντοκιμαντέρ, έτσι ολοκληρώθηκε, προχώρησε. Είναι μέρος μιας εκστρατείας, όπως είδατε στο τέλος η εκστρατεία συνεχίζεται, διότι πρέπει να υπάρξει δικαιοσύνη και στην Ελλάδα και σε όλο τον κόσμο. Όταν δεν υπάρχει δικαιοσύνη σε μια χώρα, από εκεί ξεκινάμε. Η Χούντα το πρώτο που έκανε, έκασε τους πολιτικούς επιπάτους και μετά διέλυσε τη δικαιοσύνη. Άλλαξε τους ποινικούς κώδικες. Άρα αυτό πρέπει να κάνουμε. Την προηγούμενη εβδομάδα έκανα στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο μια έκθεση με έργα των κρατούμενων του Γκουαντάναμο, όπου οι άνθρωποι αυτοί είναι για χρόνια μέσα, πάνω από 20 χρόνια ορισμένοι μέσα, χωρίς να αντιμετωπίζουν κατηγορίες. Δεν ξέρω τι σημαίνει. Ο επιμελητής της έκθεσης είναι ένας, έχουμε γίνει φίλοι τώρα, από την Ιεμένη, ο οποίος κάθισε 15 χρόνια μέσα στη φυλακή και υπέστη δαπάνηδα. Και είναι αυτός που κάποια στιγμή καταφέραμε να πάρουμε τα έργα, τα οποία είχαν κατάσχει οι αρχές των φυλακών και τα παρουσιάσαμε στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο την προηγούμενη εβδομάδα. Έχω κάποιους καταλόγους που μου έχουν μείνει, μοίρασα εκδοτισμένους, αν όποιες ενδιαφέρονται μπορώ να δώσω την... Αλλά πρέπει να παλέψουμε για την δικαιοσύνη. Και η εκστρατεία αυτή, το τι κάνουμε. Η εκστρατεία αυτή συνεχίζεται. Το μεγάλο μας επόμενο βήμα αυτή τη στιγμή είναι η δίκη που θα γίνει για το ναυάγιο της Πύλου. Το ναυάγιο της Πύλου, το αφήγημα της κυβέρνησης στο ναυάγιο της Πύλου είναι ότι φταίνε οι διακινητές. Θα το έχετε ακούσει. Αν δεν υπήρχαν αυτοί οι κακοί διακινητές, όλα θα ήταν καλά, δεν ήταν προσφυγιά, ούτε μετανάστευση, φταίνε διακινητές. Βρήκανε τώρα 9 ανθρώπους μέσα στο σωρό, τους οποίους κατηγόρησαν ως διακινητές και αυτή η δίκη θα γίνει. Και βρήκανε και ορισμένους άλλους, τους οποίους τους απείλησαν, τους εκβίασαν ότι αν δεν καταθέσουν έναν τον άλλον ότι είναι διακινητές, τους είδανε να κάνουν κουμάντο στο οποίο θα τους βάλουν και αυτούς κατηγορούμενους. Και έτσι αυτή τη στιγμή έχουμε στις 21 Μαΐου την πολύ μεγάλη δίκη για την Πύλο, όπου όλες οι μαρτυρίες, είναι σαφές ότι όλες οι μαρτυρίες οδηγούν, δεν υπάρχει καμιά αμφιβολία ότι το ναυάγιο οφείλεται στο γεγονός ότι το ελληνικό λιμενικό πρώτον αγνόησε όλους τους διεθνούς νόμους, οι οποίοι προβλέπουν ότι όταν ένα πλοίο είναι σε κίνδυνο, πας και το σώσεις, χωρίς δεύτερη κουβέντα. Δηλαδή κάνεις αυτό που κάνει ο Ιάσονας σε μεγάλη κλίμακα, προσεγγίζεις, δίνεις σωσίβια και αρχίζεις και σταδιακά μεταφέρεις τους ανθρώπους, ξεκινώντας από τους πιο αδύναμους. Και εδώ δεν έγινε τίποτα. Πήγαν 650 άτομα και έκανα 2 εκδηλώσεις, μία στην Αθήνα και μία στις Βρυξέλλες με τίτλο «Πύλους αυτοψία ενός ναυαγίου», όπου ήρθανε είχαν φέρει επιζώντες οι οποίοι είπαν ότι αμφιλοσημένοι και δεν υπάρχει καμιά αμφιβολία. Και όχι μόνο ειδικούς, αλλά και επιζώντες κτλ. Οι οποίοι είπαν ότι αυτό που έγινε είναι ότι πήγαν να τους ρημουρκίσουμε και να τους βγάλουν εκτός δικαιοδοσίας των ελληνικών αρχών και έτσι του μπάτησε το σκάφος και φύγαν όλα αυτοί οι άλλοι, γυναίκες, παιδιά, μέσα από κάτω. Ο αριθμός των νεκρών ισχύει, όχι ισχύει, ανακοινώθηκε επίσημα. Όχι, γιατί δεν ξέρουμε. Αν ψάξει κάποιος κανείς δεν ξέρει πόσοι ακριβώς. Ποιο δικαστήριο δεν είναι? Στην Καλαμάτα. Στις 21 Μαΐου. Ναι. Καταρχήν, δεν είναι, νομίζω ακούμε, δεν είναι φόνο του ορμού. Τα 142 χρόνια
στην Κομοτηνή Δικατά, που βέβαια άλλα είναι μέσω του Εύρου, άλλα είναι μέσω της Στεριάς απευθείας. 8 χρόνια είναι για τον κάθε μεταφερόμενο. Οπότε, αν το 142 το διαιρέσουμε, πώς του χρεώσαμε τους απομείρους. Είτε ήταν είτε δεν ήταν διακριτής. Αυτό το ντοκιμαντέρ, με όλη την έρευνα που έχετε κάνει και με όλες τις επαφές που έχετε αποκτήσει και με την ιδιότητά σας που έχετε και με το ότι φέρατε και είδαμε και μια άλλη προβουλευτή που δεν ξέρω από ποιο χώρο προέρχεται, αλλά σίγουρα από το δικό μας το χώρο, θα ήταν δέον να γίνει ανοιχτό κάλεσμα στο ίδιο το Ευρωκοινοβούλιο. Για ποιο λόγο? Πριν 15 χρόνια, όταν έστειλαν εδώ τη Frontex για τον καινούριο τον νόμο για το μεταναστευτικό, τότε το καινούριο, γιατί όχι βγει καινούριο μεταναστευτικό, τον οποίο παμπάρι δεν έχουμε εδώ πέρα στην Ελλάδα και εφαρμόζεται ακόμα παλιός. Η Frontex, που υποτίθεται ότι ήρθε για να επιτηρήσει και για να υπάρχει μια ασφάλεια σε όλους τους μετανάστες ή πρόσφυγες, δεν έκανε καμία δουλειά εκτός από το αρχικό χρονικό περιθώριο που είχε. Έκτοτε κάνει πλάτες η ίδια στους ίδιους τους μετανάστες, όπως τους ονομάζουμε. Οι ίδιοι τα έχουν κάνει, επειδή έχω ασχοληθεί, γι' αυτό τα λέω, δεν τα λέω τυχαία κι εγώ, κάνει πλάτες στους ίδιους τους διακινητές. Υπάρχουν καταγγελίες από Ολλανδούς δημοσιογράφους, εσείς είστε πιο εγγύς στην Ευρώπη για να τα διαπιστώσετε αυτά, ότι δια της Frontex διαφεύγουν οι επίσημοι διακινητές με τα πλοία της Frontex και αφήνουν τον κακομοίρη να κάνει για να μην δουλειάξει βάρκα, να κάνει τον οδηγό που κάποια στιγμή θα του χρεώσουν ότι είναι διακινητής. Η Ευρώπη πρέπει να στηρίξει, είμαστε οι φίλοι της Ευρώπης εμείς, είτε από θαλάσσης είτε από στεριάς. Συνεπώς η Ευρώπη να αναλάβει και όχι μόνο με κροκοδίλια δάκρυα τις υποχρεώσεις της που έχει και όχι να καταντήσει, αφού έχει δεχτεί αυτούς εδώ όλους τους ανθρώπους οι οποίοι ήρθαν για όλους τους λόγους, είτε πολιτικούς, είτε θρησκευτικούς, είτε κάθε επιλογής διώξεων, να αναλάβει το χρέος που έχει στην Ελλάδα, η οποία αυτή τη στιγμή έχει βαρύνει υπερβολικά με αυτό και ψυχές τις οποίες εσείς τις είδατε γιατί πήγατε στη Λέσβο. Δεν νομίζω ότι μείνατε μόνο έξω από τα δικαστήρια. Σας πήραν και σας είδανε και είδατε αυτούς τους καταβλισμούς εκεί πέρα, που είναι η αθλιότητα της αθλιότητας, που βέβαια τελευταία δείχνουν μια εικόνα διαφορετική από ό,τι ήταν το πρώτο στάδιο που ζούσαν, πεθαίναν, τύφους, διάφορες αρρώστιες, οι οποίες δεν ξέρω πώς καταπολεμήθηκαν, αν είναι καλά οι ιατροί του κόσμου κτλ. Αυτά, ευχαριστώ. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλησπέρα. Λοιπόν, ευχαριστώ πάρα πολύ. Νομίζω παρακολουθώντας τη δουλειά σου τόσα χρόνια, μπορεί να είναι και το πρώτο που έχει και ένα happy end. Γιατί τουλάχιστον στο τέλος κάτι έγινε. Αν κρίνουμε μόνο το παρελθόν, κάνουμε βήματα. Ένα πολύ σημαντικό που θα ήθελα να ρωτήσω, επειδή μιλήσαμε και το πρωί σε μια συνέντευξη που σας κάναμε. Μου είπατε, και θα ήθελα να το ακούσουν οι υπόλοιποι, ότι ουσιαστικά όλα αυτά γίνονται για να δοθεί ένα μήνυμα. Έτσι δεν είναι? Δηλαδή στους ανθρώπους να μην έρχονται. Θα ήθελα να πείτε δύο πράγματα απέναντι σε αυτό. Και επίσης, εγώ θα ήθελα να έχω την εξής απορία. Υπάρχουν σύνορα και στην Ιταλία και στην Ισπανία και στην Πορτογαλία. Έχουν τους ίδιους νόμους. Και αν έχουν τους ίδιους νόμους, σαν χώρα της Ευρωπαϊκής Ένωσης, τι δικαιώματα και τι απαιτήσεις πρέπει να έχουμε εμείς απέναντι στους νόμους που θα πρέπει να προστατεύουν και τους δικούς μας δικαστές και όλους αυτούς τους ανθρώπους που μπορεί να θέλουν να κάνουν το καλό, αλλά δεν μπορούν λόγω μηνύματος, όπως πολύ καλά είπατε. Και ποια είναι και η δική σας δουλειά ως ευρωβουλευτές, που αύριο θα χρειαστεί να ψηφιστείτε και για το Κοινοβούλιο, στο τι πρέπει να κάνει η Ευρώπη, αυτή η υπεφωτισμένη δημοκρατική Ευρώπη απέναντι σε όλα αυτά. Ευχαριστώ πολύ. Λοιπόν, η Ευρώπη δεν πάει καλά, δεδομένου ότι έχουμε και ευρωεκλογές και υπάρχει άνοδος της ακροδεξιάς, ο φόβος, και ίσα ίσα αντί να πούνε την αλήθεια, υιοθετούν την πλατφόρμα της ακροδεξιάς. Έτσι, οι νέες μεταναστευτικές
συνθήκες που πάνε να περάσουν, περάσανε ήδη πριν από 10 μέρες, είναι χειρότερες από τις ήδη υπάρχουσες. Στην πραγματικότητα, αυτό που κάνουν είναι ότι πάλι διατηρούν το ίδιο καθεστώς, όπου φορτώνονται όλα τα βάρη στις χώρες πρώτης υποδοχής, και από εκεί και μετά βάζουν οι μετανάστες να δρέπονται σε μάρκες χρημάτων, δηλαδή κάθε ένας κοστίζει 20.000 και εάν μια χώρα δεν θέλει να πάρει τον αριθμό που της αναλογεί, θα πρέπει να πληρώσει 20.000 το κεφάλι σε ένα ταμείο με το οποίο θα χρηματοδοτήσει την δημιουργία νέων στρατοπέδων στα εξωτερικά σύνορα της Ευρωπαϊκής Ένωσης των πρώτων χωρών υποδοχής, δηλαδή της Ελλάδας και των υπόλοιπων χωρών. Αυτή είναι προς τα εκεί πάμε. Δηλαδή πάμε σε χειρότερα, παρά να πάμε σε καλύτερα. Στην Ελλάδα έχουν σκληρύνει πάρα πολλοί οι νόμοι. Αυτός ο νόμος του 2014 έπρεπε να είχε καταργηθεί από την προηγούμενη κυβέρνηση, γιατί αυτός είναι ο νόμος που λέει ότι όταν αγγίξεις το τιμόνι ή το πηδάλιο του σκάφους, είσαι δεν είσαι διακινητής. Έχεις κερδίσει, δεν έχεις κερδίσει χρήματα, θεωρείσαι διακινητής και καταδικάζεσαι με πολύ αυστηρές ποινές. Αυτό δεν άλλαξε. Την περίοδο 15-19 υπήρχε μια καλύτερη ατμόσφαιρα απέναντι στους πρόσφυγες, χωρίς να αλλάξουν οι νόμοι, ούτε να καταργηθεί αυτό το έσχος της Μόριας. Και μετά, από το 19 και μετά, έχουν σκληρύνει πάρα πολύ, γιατί υπάρχει η πολιτική αποτροπής. Σε άλλες χώρες εξαρτάται και εκεί από τις πολιτικές συνθήκες, δηλαδή όταν ο Σαλβίνη στην Ιταλία ήταν υπουργός εσωτερικών, έκανε πολύ αυστηρούς νόμους. Μετά αλλάξανε, ήρθε άλλη κυβέρνηση, αλλάξανε νόμοι, τώρα η Μελώνη, που είναι ακροδεξιά, τη σκληραίνει επίσης. Η Frontex είναι συνυπεύθυνη σε αυτά. Καταφέραμε μετά από πάρα πολύ μάχη να αποκαλύψουμε το ρόλο που έπαιζε, δηλαδή την ανοχή της απέναντι σε αυτές τις πρακτικές. Παραιτήθηκε ο διευθυντής και ξέρετε τώρα ο διευθυντής κατεβαίνει στις ευρωεκλογές, ξέρετε, μαντέψτε με πιο Γάλλος. Να χαιρετήσω και εγώ τον λόγο. Ευχαριστούμε πολύ. Χαίρομαι ιδιαίτερα που σας συναντώ. Υπήρχε μια ελπίδα στην διαδικασία της δίκης όσο περιμέναν το μάρτυρα, τον αστυνόμο. Αλλά τώρα εγώ πληροφορήθηκα και όλοι μάθαμε ότι πλέον καταργήθηκε με την καινούργια μαθητική κυβέρνηση ότι δεν χρειάζεται να δίνουν το παρόν αστυνόμο στις καταθέσεις. Μια κόλλα χαρτί. Μας τυλίγουν σε μια κόλλα χαρτί όπως ήταν τα χρόνια του 60. Τι μέλλον υπάρχει σε αυτό το πράγμα? Το μέλλον μας είναι να αγωνιστούμε. Δεν υπάρχει άλλη λύση. Να αγωνιστούμε. Αναφέρεστε στους καινούριους ποινικούς κώδικες. Το θέμα είναι να αγωνιστούμε, να μην αφήσουμε τέτοια πράγματα να περάσουν που μας πάνε πίσω στις δεκαετίες του 50 και του 60 και από την άλλη μεριά να κοιτάξουμε να σώσουμε ανθρώπους, όλα αυτά. Αυτοί, πρέπει να σας πω ότι υπάρχουν πάρα πολλοί, όπως είδατε, αυτοί οι άνθρωποι, εάν δεν είχε υπάρξει αυτή η διεθνής εκστρατεία, θα είχαν καταδικαστεί στο δικαστήριο αυτό που έκανε την αναβολή, δεν υπάρχει θέμα. Έκανε φύγει αδιάβαστη. Απλώς επειδή υπήρχε αυτή η γυναικεία, μεγάλη κόσμος απ' έξω κτλ. Το αναβάλανε για μετά 8. Κοιτάξτε την πάνε στην εκκλήση, το αναβάλανε μετά από 8 μήνες. Αλλά υπάρχουν πάρα πολλοί τέτοιοι. Το Δεκέμβριο πήγα στα Χανιά, διακαζόντουσαν 3 που είχαν φάει 155 χρόνια. Ο επικεφαλής του ένας Κούρδος ήταν ο ορισμός του πολιτικού πρόσφυγα. Δηλαδή, το τουρκικό στρατός είχε δολοφονήσει την οικογένειά του, τη μισή οικογένειά του, μπροστά στα μάτια του.
Και αυτός είχε καταδικαστεί ως διακινητής με πιο πρακτικό στοιχείο, μοναδικό, ότι όταν άρχισε η βάρκα να βάζει νερά, η βάρκα είχε φύγει από τα ελληνικά πολιτικά, διότι ήταν μετά τα Χανιά προς την Ιταλία πήγαινε, πήρε τηλέφωνο τη γυναίκα του και είπε ότι η γυναίκα βουλιάζουν. Το γεγονός ότι είχε μαζί του τηλέφωνο, επικοινώνησε με τη στεριά κτλ. Θεωρήθηκε ικανοποιητικό στοιχείο να το χαρακτηρίσει διακινητή. Και πήγε αυτή είναι η κατάσταση. Αλλά τέλος πάντων τους βγάλαμε και άλλους 3, οπότε έχουμε τώρα 3 και 3, 6. Εγώ τους μίλησα σε μια εκδήλωση που κάναμε στις Βρυξέλλες, σε αυτούς που βοήθησαν τους ευρωβουλευτές και τους άλλους αλληλέγγυους, και τους είπα, θα σου το πω τώρα για να σπάσει λίγο η ερμόστα, του λέω από Σταμάκης, ξέρω ότι πολλοί και πολλές από εσάς δεν πιστεύουν στον Θεό, αλλά ποτέ δεν ξέρεις. Λοιπόν, εάν υπάρχει θα πάω στον παράδεισο, γιατί έχετε βοηθήσει σε αυτή την εκστρατεία. Οπότε η επόμενη κίνηση θα πρέπει να είναι να πάμε στην Καλαμάτα. Η επόμενη... Μαΐου έρχεται. Αυτό θα πρέπει να κάνουμε. Για τα παρελαβόλια. Δεν θα πάρει να μου τι πετύξει. Θα πάρει, μάλλον, να γίνει. Μπορεί να πάρει ένα βολική. Δεν πειράζει, σε κάθε δικάσιμο. Σε κάθε δικάσιμο. Μήπως την επόμενη μεταναβολή έχει μειωθεί η ένταση και η πίεση που ασκείται. Εκεί αποσκοπούν, αλλά εσείς συγχαρητήρια. Πήγαμε, δεν θυμάμαι πώς πηγαίναμε συνέχεια. Είπαμε ότι θα πάμε και πηγαίναμε και διανοργόμαστε στη Λέσβο, στους ξέρετε. Αλλά το καταφέραμε. Εντάξει. Αυτούς. Πέσαμε και σε άλλους 2.000 που είπατε ότι είναι έγκυστοι για το δίκημα αυτό. Τι γίνεται. Είπατε στην αρχή. Ορισμένοι είναι υπόδικοι και άλλοι είναι καταδικασμένοι. Πρέπει να αλλάξει. Δηλαδή, τσάμπα και το μεταξύ το θέμα δεν είναι η καταστροφή τόσων ανθρώπινων ζωών, τόσων τραγωδιών οικογενειακών με όλη αυτή την ιστορία. Είναι απίστευτο αυτό που συμβαίνει. Αν το σκεφτεί κανείς, ας πούμε, τι κουβαλάνε όλοι αυτοί οι άνθρωποι που τους χάνουν, δεν τους βρίσκουν, ο ένας δεν είχε κάνει μια σχέση, δεν έχουν λεφτά. Το άλλο θέμα είναι ότι, εντάξει, πες το ότι βγαίνουν. Ωραία. Τι κάνουν μετά. Και ο δικηγόρος ότι όταν έχεις ποινικό μητρό με το αδίκημα, οι καταδίκες για το αδίκημα αυτό ουσιαστικά σβήνει. Ναι, αλλά και να μην έχεις. Δηλαδή, αυτός που έκανε απόπειρα αυτοκτονίας, ο Ακής, που έκανε, αδόθηκε. Και μετά πήρε και αποζημίωση. Λοιπόν, αυτός όταν βγήκε από τη φυλακή δεν είχε που να πάει. Έχουν καταστραφεί, έχουν ξεμονταριστεί και καταστραφεί όλες οι δομές που υπήρχαν ενσωμάτωσης των προσφύγων, πολιτικών προσφύγων κλπ. Άρα δεν είχε σπίτι, δεν είχε χρήματα, δεν είχε τίποτα. Εμείς το πήραμε, το πηγαίναμε από φίλο σε φίλο και από αλληλέγγυο σε αλληλέγγυο, κάθε εβδομάδα το φιλοξενούσε, του δίναμε λεφτά, ας πούμε, μαζεύαμε. Αυτό. Δηλαδή, είναι τρομερό το πρόβλημα. Τρομερό. Ένα πράγμα, συγχαρητήρια για το έργο σας. Εντάξει, συγχαρητήρια για το έργο σας. Στην Ελλάδα δεν έχουμε ποτέ τίποτα. Γιατί είμαστε και τελευταίοι όχι στην Ευρωπαϊκή Ένωση, στην Ευρώπη, στην ελευθερία των μέσων μαζικής ενημέρωσης. Καθόμαστε, ευλογούμε τα γένια μας, είμαστε κάτω από το Κόσοβο, το τριτοκοσμικό Κόσοβο, κάτω από την Αλβανία, χωρίς που δεν είναι καν στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Μαθαίνουμε για το τι έκανε ο Πούλογλου από φίλους μας στις Βρυξέλλες, στην Ολλανδία και όλα αυτά. Η ερώτησή μου είναι, άντε, εσάς, οι συνάδελφοί στους ευρωβουλευτές της Νέας Δημοκρατίας και του EPP, όλοι αυτοί του Λαϊκού Κόμματος, άντε δεν ακούνε τον Πούλογλου, ο οποίος είναι του ΣΥΡΙΖΑ, της Νέας Αριστεράς, τώρα αυτή είναι μια άλλη, δεν τον ακούν τον Πούλογλου, είναι βαλτός. Όλους τους άλλους συναδέλφους τους ευρωβουλευτές από τη Σουηδία, από την Ιρλανδία, από τον τελευταίο άνθρωποι. Ποια είναι η αντίδραση των ευρωβουλευτών της Νέας Δημοκρατίας? Τι κάνουν όταν τους ακούνε που μιλάνε, τους καταδικάζουν, όταν τους καταδικάζει όλη η Ευρώπη, τους καταδικάζει η Αμερική, έχουν γίνει ο περίγυρος του κόσμου. Ποια είναι η αντίδραση τους? Είναι άλλη μια μέρα στη δουλειά, απλά. Φεύγουν μετά, εντάξει, ο κύριος μισθός παίρνει στο τέλος του μήνα, όλα καλά. Τι γίνεται εκεί πέρα? Και δεν λέω γιατί. Υπάρχουν δύο κατηγορίες. Η μία κατηγορία είναι αυτοί που
μιλάνε, αυτές καλύτερα που μιλάνε και λένε διάφορα ότι είναι συνωμοσία και φταίνε ο Πολέμος και ο Αρμανίτης και η άλλη και υπάρχει μια δεύτερη κατηγορία που σιωπά, που δεν παίρνει καμία, δηλαδή που απέχει από τις πληροφορίες τις σχετικές. Ναι, αυτό. Και εμείς πώς θα ενημερωθούμε για αυτά, όλα αυτά που κάνει ο Κούλογλου και ο κάθε Κούλογλου. Πραγματικά για αυτά που κάνετε εσείς, άντε το ότι στο TV6 δεν θα πούμε, γιατί άμα επικαλεστούμε το TV6 θα μας πούνε εντάξει είσαι παλτός, γιατί δεν είναι δεύτερο το TV6, πού θα τα ακούσουμε. Πρέπει να μιλάς αγγλικά, πραγματικά στην Ελλάδα πρέπει να μιλάς αγγλικά και τα πράγματα που κάνει, τις εκδηλώσεις ή να ακολουθούμε στο Twitter 2-3 πράγματα. Αλλιώς, μόνο γνωστοί μας από την Ολλανδία, από το Βέλγιο και από την Δανία και τη Σουηδία μας στέλνουν. Το ότι κάνει ένα Κούλογλου και ο κάθε Κούλογλου. Και αυτό είναι ένα μεγάλο ζήτημα, η διάχυση πληροφορίας. Ακόμα και για τη στέγη όλα αυτά τα πράγματα που γίνονται. Και πώς θα κινητοποιήσει και νέους ανθρώπους διαπραγματεύονται, έρχονται προεκλογές. Νέοι άνθρωποι θα έχουν μια συμμετοχή στο 20-30%. Αυτοί που θα πάνε στρατευμένα να τους ψηφίσουν, αυτοί που θα ψηφίσουν τον Όρμπαν, αυτοί που θα ψηφίσουν τη Λεπέν. Και εμείς θα καθόμαστε και θα σύρουμε τα νύχια μας. Κάτι γι' αυτό πώς θα κινητοποιήσουμε τους νέους ανθρώπους, γιατί εγώ μέσα αυτούς είμαι. Υπάρχουν εδώ πέρα όχι πάρα πολλοί. Βλέπουμε γίνει μια τέτοια εκδήλωση και είμαστε πόσοι άνθρωποι κάτω των 35 χρόνων. Δηλαδή, καλύτερη τώρα απ' έξω πώς είναι. Ναι, το θέμα δεν είναι να τους κατηγορήσουμε όμως. Το θέμα είναι να τους κινητοποιήσουμε όλους αυτούς. Και για τη στέγη, και για τις ευρωεκλογές που έρχονται, για όλα αυτά τα πράγματα. Ένα τύπο από εσάς που είστε μέσα στα πράγματα. Εγώ θυμάμαι τα παλιά χρόνια που σε κάτι εκδηλώσεις τέτοιες ερχόταν η τηλεόραση. Δεν την έχουμε δει σε καμία από τις εκδηλώσεις μας. Μα δεν υπάρχει. Και έχω την περιέργεια αν θα είμαι στη δίπλα εκδήλωση. Θα καθίσω να δω το δελτίο. Σίγουρα θα είναι. Είναι πάρα πολύ ένα ακόμα σημαντικό που θα ήθελα να ρωτήσω εγώ και σαν κάποτε όπως σας είπα και το πρωί σπούδασα δημοσιογραφία και ένα πολιτικά ποτέ. Σαν δημοσιογράφος του Υπουργού, τι λέει στο συνδικαλιστικό του όργανο, στο πανελλήνιο συνδικαλιστικό του όργανο για τον τρόπο με τον οποίο γίνεται όλη αυτή η μεταφορά του. Σαν δημοσιογράφος, άλλα τα αφήνω. Ούτε χρώματα, ούτε κόμματα, ούτε τίποτα. Εντάξει, ασκώ κριτική, αλλά ξέρετε, καμιά φορά πρέπει να κάνεις και ιεραρχήσεις. Δηλαδή τώρα να αλλάξεις το εικόνα να τους πω ότι δεν υπάρχουν παιδιά, κοιτάξτε γι' αυτό. Το ξέρουν. Πάντως τώρα δημοσιογράφοι έχουν γίνει πλειοψηφία. Ο Αφρικιάς ήρθε, έχουν γίνει πλειοψηφίες. Η συμβολή του Αφρικιάς στο καταστατικό κίνημα είναι καθοδική καθοριστική. Καταρχήν και εγώ θέλω να σας ευχαριστήσω. Πραγματικά το ντοκιμαντέρ ήταν συγκλονιστικό. Και θα έλεγα ότι εν πολλοίς μας άνοιξε και τα μάτια πολλά από αυτά τα γεγονότα ή τα ξέραμε αμυδρός ή δεν τα ξέραμε καθόλου. Με αφορμή όμως αυτό το ζήτημα πρέπει να προβληματιστούμε. Εγώ θα κάνω μια ερώτηση. Με βάση το ντοκιμαντέρ η Ευρώπη πώς θα αντιμετωπίσει το μεταναστευτικό? Και γιατί είναι ένα δύσκολο, πολύπλοκο πρόβλημα που άπτεται όχι μόνο φυσικά των πολέμων ή της πείνας κτλ. Αλλά από πίσω μας έρχεται μια τρομακτική κλιματική αλλαγή, η οποία στα επόμενα 30 χρόνια 180 εκατομμύρια από την υποσαχάρια περιοχή θα έρθουν στην Ευρώπη. Πώς θα αντιμετωπίσει αυτή η Ευρώπη? Είναι δύσκολα ζητήματα και επειδή ακριβώς νομίζω ότι η αριστερά, εγώ θεωρώ ότι είμαι αριστερός, δεν έχει μία σαφή πρόταση, γι' αυτό συνεχώς κερδίζει η δεξιά, η ακροδεξιά σε όλη την Ευρώπη. Αν μπορείτε να μας δώσετε με αδρές γραμμές κάποιες προοπτικές, θα σας είμαι ευγνώμων. Ναι, δεν είναι κλιματική αλλαγή, είναι εγκληματική αλλαγή. Εγκληματική αλλαγή, κλιματική δεν είναι. Να μιλήσω και εγώ και συμπληρωματικά. Πρώτο τι να είναι. Συγκλονιστικό ήταν αυτό που μας έδειξες. Προσωπικά βέβαια, μου θύμισε τις δίκες του εμφυλίου. Εκεί υπήρχε μια ιδεολογία η οποία υπεκρύπτεται, στο όνομα της οποίας δικάζαν δικαστές οι οποίοι ήθελαν χοντροτέρα να κυριαρχήσουν κάτι, άρα δεν ήταν ακριβοδίκη. Δεν θα μπορούσε και αν θέλουν ακόμα. Το δε συγκλονιστικότερο που είδα μέσα σε αυτό το ντοκιμαντέρ και μια
αν και δεν εξέπληξε, το περίμενα, ήταν το γεγονός ότι ένα κατοίκι τύπου Μπόγδανο μπόρεσε να στείλει μια απόφαση μιας ανώτατης, ενός ανώτατου θεσμού, στην προκειμένη περίπτωση της Προέδρου της Δημοκρατίας. Έχει ξαναγίνει στην Ελλάδα αυτό. Πήγε ο Σπύρος Μελάς στη Στοκχόλμη και είπε: η ελληνική κυβέρνηση που υπάρχει αυτή τη στιγμή δεν θέλει να πάρει το βραβείο Νόμπελ ο Καζαντζάκης και ο Σικελιανός, διότι και οι δύο δρούν αντεθνικώς. Και το εδέχθηκε η τότε. Λοιπόν, μια άλλη δεν την ξέρουμε κιόλας ακριβώς, μια άλλη τέτοια ανάλογη με τον Μπόγδανο. Ναι, σιγά. Περίπου σε ένα μακράκι πρέπει να υπολογιούσα λίγο το γύρω στον Μπόγδανο. Λοιπόν, σκέπτομαι μια άλλη τέτοια περίπτωση, όπου ο κόσμος, όλος ο κόσμος, όλοι οι πνευματικοί άνθρωποι, όλοι οι λαϊκοί άνθρωποι σε όλο τον κόσμο έχουν ξεσηκωθεί να ματαιωθεί η εκτέλεση, η δολοφονία του Μπερβεγιάννη και των υπολείπων τριών. Αλλά κάποιος Μπόγδανος, παρά το γεγονός ότι ο πρωθυπουργός της χώρας, Νικόλαος Πλαστήρας, προσπαθούσε να επιβάλλει μέτρα ειρήνευσης, απεδείχθηκε ότι δεν μπορούσε να κάνει τίποτα μπροστά στους Μπόγδανους και στους πραγματικούς κυβερνήτες της χώρας. Και εκτελέστηκαν με τρόπο προκλητικό. Κυριακάτικα πρωί, οι άνθρωποι αυτοί, που σημαίνει ποια δικαιοσύνη. Ποια δικαιοσύνη. Είμαστε πολύ πιο πίσω από αυτό. Και σήμερα ακόμα στην ίδια κατάσταση. Και λυπάμαι πολύ. Σε ευχαριστώ, Στέλιο, αυτό που είδα. Λοιπόν, ως προς την ερώτηση για την Ευρώπη, η Ευρώπη πρέπει να καταλάβετε πώς δουλεύει η ευρωπαϊκή ηγεσία. Η ευρωπαϊκή ηγεσία, όπως δουλεύει τόσο κοντότερα όπως και η ελληνική. 3 στο λάδι, 3 στο ξύδι, 5 το λαδόξυλο. Εδώ πέρα έχουν εκλογές και υιοθετούν πολιτικές που δεν λένε την αλήθεια στον κόσμο, γιατί θεωρούν ότι με αυτόν τον τρόπο δεν θα τους πάρει ψήφους η ακροδεξιά. Αυτό είναι όλο. Δεν έχουν πολιτικές. Τώρα, ποιες θα ήταν η σωστή πολιτική, και αυτό κατά τη γνώμη μου, είναι να πει στην αλήθεια ότι η Ευρώπη αυτή τη στιγμή χρειάζεται κόσμο. Χρειάζεται κόσμο πρώτον γιατί έχει δημογραφικό πρόβλημα τρομερά μεγάλο, όλες οι χώρες, μεταξύ των οποίων από τις πρώτες θέσεις έχει και η Ελλάδα. Και δεύτερον, ότι χρειάζεται και εργατικά και έργα στη Γερμανία. Και εδώ, υποθέτω, θα υπάρχει το πρόβλημα. Στην Γερμανία, μόνο πρόπερση ματαιώθηκαν οριστικά 10.000 πτήσεις της Λουφτχάνσα λόγω έλλειψης προσωπικού. Αλλά και δεν το κάνουν αυτό, γιατί φοβούνται να πούνε την αλήθεια, ότι τους έχουμε ανάγκη αυτούς. Να μην είναι να μην παίρνει όποιος θέλει και τα λοιπά, να υπάρξει μια οργανωμένη διαδικασία εισρωής και μετανάστευσης. Αυτό που έκανε η Γερμανία τη δεκαετία του 60, όταν ήταν διαφορετικά τα πράγματα, να γίνει σε πανευρωπαϊκό επίπεδο. Αλλά δεν θέλουν. Είναι ακροδεξιοί, οι Πολωνοί δεν θέλουν να πάρουν ένα. Ξέρετε τι τους έχω πει. Οι Πολωνοί δεν είναι απαράδεκτοι γιατί είναι και ανήθικοι. Χώροι του ευρώ είναι και ανήθικοι. Έρχονται, η Πολωνία ήταν μέρος της διαβόητης συμμαχίας των προθήμων που εισέβαλαν στο Ιράκ το 2003. Κατέστρεψε το Ιράκ, σκοτώθηκε 1 εκατομμύριο κόσμο, το ισοπαίδουσαν, έρχονται πρόσφυγες. Και η Πολωνία λέει ότι δεν θέλω κανέναν να πάρω. Πώς σας φαίνεται αυτό? Τους έχω πει ότι είναι αλήτες, ότι είναι αυτό και το. Και οι Βρετανοί το ίδιο. Οι Βρετανοί έχουν λύσει πολύ, θέλουν να στέλνουν στη Ρουάντα τους πρόσφυγες. Αυτό είναι η ιστορία. Δεν υπάρχει ίχνος ιστορικής ευθύνης. Αυτή είναι η σημερινή ευρωπαϊκή ηγεσία. Εμείς πρέπει να κάνουμε, πρέπει να πούμε ότι και για το δημογραφικό και για το εργατικό θέμα έχουμε ανάγκη τους ανθρώπους αυτούς. Και εξάλλου είναι αναπότρεπτο. Η ιστορία της ανθρωπότητας είναι μια ιστορία μετακινήσεων πολιτισμών. Τώρα όλα τα άλλα είναι για να μαλώνουμε και να θόρυβος να γίνει.
Καταρχήν, αισθάνομαι την ανάγκη και να σας συγχαρώ και εσένα και την ομάδα, αλλά να πω και επιπλέον τα εξής. Αναδείχθηκε με το ντοκιμαντέρ η δύναμη της εικόνας. Δηλαδή, εγώ και πιστεύω όλοι οι θεατές έχουν συγχρονιστεί. Παρά το γεγονός ότι θεωρούμε αυτούς υποψιασμένους και ειδικά για το θέμα αυτό. Η δύναμη όμως της εικόνας είναι τέτοια που και εμείς βιαστήκαμε αδιάβαστοι. Δεύτερον, αναδεικνύεται η σπουδαία σημασία που έχει η ερευνητική δημοσιογραφία. Και γι' αυτό σε συγχαίρω και έχεις βραβευτεί γι' αυτό. Και δυστυχώς στην Ελλάδα είναι σε νηπιακή κατάσταση. Και εδώ πρέπει να γίνει η συγκίνηση. Επίσης, πιστεύω ότι αν το ντοκιμαντέρ αυτό το δει και ένας φασίστας ακόμα, θα συγχρονιστεί. Δεν μπορεί να είναι άνθρωπος. Δεν μπορεί να είναι τόσο μεγάλο κτίνος που να μην συγκινηθεί. Άρα, όμως υπάρχουν λαθρομυθοί. Άρα, το συζητάμε. Όπως είπε ο πρώτος πήρε το κύριο, θα πρέπει να βρεθεί τρόπος τον ντοκιμαντέρ του συγκεκριμένου. Και άλλα παρόμοια ντοκιμαντέρ που πιστεύω ότι υπάρχουν και δημοσιογράφοι που κάνουν ερευνητική δημοσιογραφία να κυκλοφορήσει σε όσο το δυνατόν, να βρεθεί τρόπος να κυκλοφορήσει σε όσο το δυνατόν περισσότερο κόσμο. Και ειδικά στην παρούσα περίοδο, που είναι σε άνοδο η ακροδεξιά, ο φασισμός και ο ναζισμός, πιστεύω ότι το καλύτερο όπλο για την αντιμετώπιση αυτών των φυσικών φαινομένων και των πολιτικών είναι η ενημέρωση. Που δυστυχώς είμαστε στην δυσάρεστη θέση ως Έλληνες, να είμαστε στην εσκατεά από απόψεως ελεύθερης δημοσιογραφίας. Και πάλι χίλια ευχαριστώ και ελπίζω να συνεχίσεις τον δρόμο που έχεις χαράξει και τον οποίο πορεύεσαι. Να είσαι καλά. Λοιπόν, θέλει να κάνεις ερώτηση. Ήθελα να πω, οι δικηγόροι των ανθρώπων αυτών, ποιος τους πλήρωσε? Νομική βοήθεια είναι. Τους θεωρούν υποχρεωτικά. Όχι, αυτοί οι δικηγόροι, οι δικοί μας δικηγόροι, δουλεύουν παραπάνω από το κανονικό. Είναι δηλαδή, φτιάξαμε μια ομάδα που πάσχησε για την υπόθεση, δεν ήταν απλώς επαγγελματική δουλειά τους, αλλά πληρώνονται από διάφορες μη κυβερνητικές οργανώσεις, διεθνείς κυρίως, με όχι τίποτα τρομερά χρήματα, αλλά βγάζουν κάποια χρήματα για τα ταξίδια του και όλη αυτή η ιστορία κοστίζει και πάρα πολύ. Ο λόγος που το ρωτώ έχει άμεση σχέση με τη στέγη που λέμε. Γιατί δεν είναι θέμα, δηλαδή τώρα είπε ο Βασίλης. Είπε ότι άμα θα χρειαστούν τουλάχιστον 5.000 για να διεκδικήσει κάτι, να του παλέψει. Να μαζέψουμε. Και καταλήξαμε ότι εμείς πάλι θα υποστηρίξουμε την όλη κατάσταση. Είχα την απορία τέλος πάντων που μου δώσατε. Νομίζω ότι τελειώσαμε εδώ πέρα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ήταν μια πολύ καλή εκδήλωση.